Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε στο σεμινάριο αυτό με θέμα το διαζύγιο. Θα διαμοιράσω την οθόνη προκειμένου να κάνουμε μια σύντομη εισαγωγή στη θεματολογία του σεμινάριου και να δούμε αναλυτικά τα ζητήματα τα οποία θα μας απασχολήσουν. Τα ζητήματα λοιπόν στην πρώτη ενότητα αφορούν το διαζύγιο ως κρίση στην οικογένεια. Θα έχουμε εισαγωγικές παρατηρήσεις, θα έχουμε από το γάμο στο διαζύγιο και τις οικοκοινωνικές επιπτώσεις του χωρισμού στο ζευγάρι. Στη δεύτερη ενότητα θα μελετήσουμε τις γονικές συγκρούσεις και τη διαχείρισή τους, προφυλάσσοντας τα παιδιά από τις γονικές συγκρούσεις, γονική σύγκρουση και συνεργασία, διαμόρφωση πλησίου και σύνοψη. Στην τρίτη ενότητα θα παρακολουθήσουμε την περίοδο των αλλαγών και τη λήψη των αποφάσεων, θέτοντας τέλος στο γάμο, οι αλλαγές που ακολουθούν, η διαχείριση των σύστημα. Στην τέταρτη ενότητα θα παρατηρήσουμε τον προγραμματισμό της γονεϊκής φροντίδας, τη δημιουργία ενός προγράμματος φροντίδας και ανατροφής των παιδιών και ένα πρόγραμμα φροντίδας με ευελιξία και αναπροσαρμογές. Στην πέμπτη ενότητα θα έχουμε εισαγωγικές παρατηρήσεις, μια περίοδο χάριτος ως μια διαδικασία αναζήτησης ταυτότητας και νέων ρόλων. Τέλος, θα δούμε την ενότητα κάνοντας ένα βήμα μπροστά. Ξεκινάμε λοιπόν διαβάζοντας ένα απόσπασμα από το έργο του Ήψεν, το κουκλόσπιτο. Χέλμπερ, σκέφτεσαι και μιλάς σαν ένα μυαλό παιδάκι. Νόρα, ίσως, αλλά εσύ ούτε σκέφτεσαι, ούτε μιλάς σαν τον άντρα που θα ήθελα να είναι πλάι. Μόλις πέρασε ο πανικός σου, όχι για αυτό που απειλούσε εμένα, αλλά για εκείνο που θα πλάκωνε πάνω σε σένα. Και όταν όλοι οι κίνδυνοι εξαφανίστηκαν, τότε άρχισες πάλι να μου φέρεσαι, λες και δεν συνέβη τίποτα. Ούτε γάτα, ούτε δίνη. Αυτικά, ως διαμαγείας, έγινα ξανά η μικρή σου γαλιάδα, η κούκλα σου. Θα την κράταγες στα χέρια σου με 1000 προφυλάξεις, μη σου πάθει τίποτα και σπάσει. Σηκώνεται πάνω. Το Τώρα συνειδητοποιώ πως 8 χρόνια ζούσα με ένα ξένο και πως έκανα μαζί του 3 παιδιά. Τρελαίνε με. Σκίζω τις σάρκες μου 1000 κομμάτια. Από την εκπληκτική κορύφωση στο τέλος του έργου, με την ώρα να σπάει τις αλυσίδες του γάμου. Ακολουθούν μαρτυρίες ανθρώπων οι οποίοι έχουν βιώσει το διαζύγιο ως παιδιά. Ελένη, 20 χρόνια. Έκρυβα από όλους το γεγονός ότι οι γονείς μου είχαν χωρίσει για να μην με θεωρήσουν αδύναμο. Το επόμενο τη μητέρα μου άφησε τον πατέρα μου και αισθανόμουν ένοχη για το γεγονός ότι τον εγκατέλειψε. Ήθελα να μείνω με τον πατέρα μου, αλλά με ανάγκασε να πάω μαζί του. Δεν την ενδιέφερα πραγματικά, αλλά να δείξει ότι ήταν καλή μητέρα για να μην κατηγορηθεί από την οικογένεια του πατέρα μου. Δεν λέω σε κανέναν, ακόμα και σήμερα, ότι οι γονείς μου απόλυσε. Δημήτρη, 19. Στο σχολείο, ντρεπόμουν που με θεώρησαν προβληματικό, γιατί οι γονείς μου είχαν χωρίσει. Την ημέρα της μητέρας, πήγαινα μαζί με τη μητέρα μου να την πάρω δώρο, γιατί ο πατέρας έλειπε και δεν ήθελα τα παιδιά να καταλάβουν τι έλειπε. Η μητέρα μου δεν μου επέτρεπε να πάω στο σχολείο και να χωρίσει με τον πατέρα μου. Ήταν η αιτία που αισθανόμουν να φέρα την τροπή και φόβο. Μήπως το μυστικό μας αποκαλυφθεί. Στο σημείο αυτό, θα σας προσκαλέσω να γράψετε
Με τη μέθοδο της αυτόματης γραφής, συναισθήματα, σκέψεις και αναμνήσεις που αναδύονται στο άκουσμα των αποσπασμάτων αυτών. Μπορείτε να διερευνήσετε τον τρόπο με τον οποίο σας αφορούν σε επίπεδο συναισθημάτων, σκέψεων και βιωμάτων. Πριν αρχίσετε την καταγραφή, θα μπορούσαμε να επικεντρώσετε για λίγο στην αναπνοή. Η πλάτη να είναι σε ευθεία γραμμή και να επιτρέψετε τα συναισθήματα και τις σκέψεις να έρθουν στην επιφάνεια απλώς παρατηρώντας. Παρατηρείτε πότε και με αφορμή ποιο γεγονός παρουσιάζεται σήμερα στη ζωή σας. Μπορείτε να κάνετε την καταγραφή όσες φορές χρειαστεί. Στο τέλος, μπορείτε να δημιουργήσετε μια διαδικασία απελευθέρωσης, καθώς έρχεστε και συνδέεστε με τα συναισθήματα αυτά, ενδεχομένως παραμένουν αποθυμένα όπως θα λέγαμε, απελευθερώνοντάς τα και συνδέοντας αισθανόμενοι τη σύνδεση με τον αυθεντικό σας εαυτό. Προχωρούμε στο διαζύγιο ως κρίση στην οικογένεια. Προσδοκόμενα μαθησιακά αποτελέσματα. Στο πλαίσιο της ενότητας αυτής, θα αποκτήσουμε μια γενική εικόνα για το μέγεθος του φαινομένου, θα γνωρίσουμε τα κριτήρια με τα οποία διαφοροποιούν οι αιτίες ενός διαζυγίου, τον τρόπο με τον οποίο επιλαμβάνεται η διαδικασία χωρισμού μια κατάσταση κρίσης για την οικογένεια και τέταρτον, τα στάδια του χωρισμού. Εισαγωγικές παρατηρήσεις. Η κρίση των θεσμών και των αξιών που χαρακτηρίζει την ύστερη νεωτερικότητα επηρεάζει καθοριστικά και την οικογένεια. Η κρίση, όπως εκφράζεται στην μεταβαλλόμενη πραγματικότητα, θέτει την οικογένεια σε μια μεταβατική φάση, η οποία έχει ως αποτέλεσμα την αύξηση των διαζυγίων. Στην πρώτη ενότητα θα περιγραφούν οι εξωσυζυγικοί και οι ενδοσυζυγικοί επιβαρυντικοί παράγοντες που οδηγούν στο διαζύγιο. Περιγράφονται ακόμα τα στάδια του χωρισμού, η ενδεχομενική του χρονική διάρκεια, τα συναισθήματα που ανακοινούνται και βιώνονται στους ανθρώπους του χωρισμού. Στη δεύτερη ενότητα θα μελετήσουμε τις ψυχοκοινωνικές επιπτώσεις του χωρισμού και του διαζυγίου. Η διεργασία του χωρισμού επηρεάζει τον κάθε άνθρωπο με τρόπο μοναδικό. Το διαζύγιο βιώνεται ως επώδυνη εμπειρία που είναι δυνατόν να συνοδεύεται από τα συναισθήματα της εγκατάλειψης, της προδοσίας, του θυμού, της απώλειας, της ντροπής, της ενοχής και της αποτυχίας. Ταυτόχρονα δημιουργούνται ζητήματα που αφορούν την οικονομική, κοινωνική θέση του ατόμου και επηρεάζουν αποφασιστικά τη ζωή του ζευγαριού που χωρίζει. Το σημείο αυτό και πριν προχωρήσουμε στην επόμενη, θα σας πρότεινα να μείνετε λίγο στρέφοντας την προσοχή στην αναπνοή, παρατηρώντας για λίγο την εισπνοή και την εκπνοή, δίνοντας την ευκαιρία στον εαυτό σας να συνδέσει την αναπνοή του συναισθήματα του σώμα και θα σας προσκαλούσε να αναπνεύσετε βάζοντας την προσοχή σας στην αρχή της αναπνοής. Κατά κάποιο τρόπο, παρατηρώντας απ' έξω, όχι ακολουθώντας την αναπνοή, αλλά παρακολουθώντας την αρχή της αναπνοής. Είστε λίγο έξω από την αναπνοή. Και να παρατηρήσετε λίγο πώς είστε αυτή τη στιγμή, πώς αισθάνεστε στο σώμα, ποια συναισθήματα υπάρχουν και ποιες σκέψεις
έχουν εννοηθεί. Να επιτρέψετε κάθε σκέψη, κάθε συναίσθημα και κάθε σωματική έκφραση να βιωθεί, να έρθει στο κεφάλι και πάλι με τη μέθοδο της αυτόματης γραφής μπορείτε να ολοκληρώσετε το κεφάλαιο αυτό. Στο σημείο αυτό σταματήσω το διαδυνατισμό και σας προσκαλώ στο επόμενο βίντεο να συνεχίσουμε την παρακολούθηση του σεμιναρίου.